κάνει διασκευή. Το έχουμε κάνει διασκευή εδώ για όλους τους εργαζόμενους. Αν με βλέπατε τις προηγούμενες μέρες, γυρνούσα από όλα τα πόστα, ζητούσα λεφτά για να γράψω καλά λόγια για τον καθένα. Από το τραγούδι θα καταλάβετε ποιοι μου δώσαν λεφτά και ποιοι όχι. Σήμερα δεν είναι. Εσένα θα σου ρεφέσεις κανένα καλό. Λοιπόν, έπιασα τους υπευθύνους του κάθε πώς, δεν είναι να το ονομάσαι. Για ηχογραφήστε το όλοι αυτό. Λοιπόν, είναι βασισμένο σε ένα αγαπημένο μου συγκρότημα του πατέρα μου δηλαδή, γιατί εγώ δεν είμαι τέτοιας ηλικίας, τους Olympians. Όλοι παλιοί. Γιατρέ, άντε. Το οποίο Πασχάλη έρθει όταν ήμουν 5 χρονών, ήταν αγαπημένος μου και έχει έρθει στο ξενοδοχείο που δούλευε ο μπαμπάς μου και ήμουνα και εγώ και μου λέει: Ελά, Χριστάκη, ο Πασχάλης θα σε πάρει αγκαλιά. Και εγώ ντράπηκα τόσο πολύ, πάει να τρέχω. Και έτρεχα εγώ με, κυνήγα και ο Πασχάλης και ο πατέρας μου κυνήγα και ο Πασχάλη. Λοιπόν. Τώρα τον κυνηγάει άλλη στη μέρα, η δικηγορή του. Αυτό το τραγούδι είναι αφιερωμένο λοιπόν σε όλους εμάς, έτσι με χιουμοριστικό στυλ, δεν είναι κάτι σοβαρό. Όταν με πιάνει η όρεξη για γύρω, στο πλάζα τρέχω για να φάω 2. Οι σαντουιτσάδες σαν θα με δούνε, τα φτιάχνουνε στο λεπτό. Γιατί έχουμε τελεία σωστή χημεία και εγώ περνάω δίπλα στα ταμεία. Με χαιρετάει μια ωραία κυρία, θα καθίσετε εδώ. Τώρα με τράβηξε να φάω σαλάτα, μα και καμιά τηγανίτη πατάτα. Οι μπουφετζίδες και οι ψητάδες σέρνουνε το χορό. Είπα να πιάσω θέση στο τραπέζι, να κουβαλάω όλα αυτά δεν παίζει. Κι ο σερβιτόρος βέβαια στο τέλος θα μου φέρει γλυκό. Μα πάλι αύριο άμα πεινάσω κι άμα δεν έχω μείνει πια στον άσο, τηλέφωνο θα πάρω και θα απολαύσω μια γλυκιά και σεξι φωνή. Πλάζα παρακαλώ! Κι ο πακέτας θα έρθει βρέξει χιονίσει κι αν με χαμόγελο με χαιρετήσει, τότε θα πάρει σίγουρο πράγμα 2 ευρώ μπουρμπουάρ. Πήρα από την αρχή από την πόρτα. Όλοι δώσατε λεφτά, οπότε βλέπετε καλά πράγματα.